Η ιστορία μας ξεκινά τη δεκαετία του 1920 με τον Αλεξάνδερ Σακ. Υπουργός στην τσαρική Ρωσία και ειδικός σε θέματα δικαίου, ο Σακ βρέθηκε μετά την Επανάσταση του 1917 να διδάσκει σε πανεπιστήμια της Ευρώπης και των Ηνωμένων Πολιτειών. Και το 1927 παρουσίασε μια λαμπρή ιδέα, την έννοια του απεχθούς χρέους. Για να ορίσουμε ένα χρέος ως απεχθές, είπε, πρέπει να υπάρχουν τρεις προϋποθέσεις. Πρώτον, το καθεστώς της χώρας να προχώρησε στη σύναψη του δανείου χωρίς τη γνώση και τη συγκατάθεση των πολιτών. Δεύτερον, τα δάνεια να σπαταλήθηκαν σε δραστηριότητες που δεν ωφέλησαν τους πολίτες της χώρας. Και τρίτον, ο πιστωτής να ήταν ενήμερος για αυτή την κατάσταση και να σφύριζε αδιάφορα. Οι προτάσεις του Σακ ακούγονται προοδευτικές, εάν όχι επαναστατικές. Στην πραγματικότητα, εκείνη την εποχή εξυπηρετούσαν τα συμφέροντα μιας αναδυόμενης υπερδύναμης, των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν χρειαστεί την έννοια του απεχθούς χρέους από το 1898, όταν κέρδισαν τον Ισπανοαμερικανικό πόλεμο και προσάρτησαν την Κούβα. Το πρόβλημα ήταν ότι μαζί με το νησί προσάρτησαν και το λογαριασμό που άφηνε πίσω του το αποικιακό καθεστώς της Ισπανίας. Και επειδή η Ισπανική αποικιοκρατία κράτησε 4 αιώνες, από τη στιγμή δηλαδή που ο Κολόμβος πάτησε το πόδι του στην Αμερική μέχρι το 1898, το χρέος ήταν ελαφρώς μεγάλο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν σκόπευαν φυσικά να πληρώσουν τα σπασμένα των προηγούμενων καθεστώτων. Αποφάσισαν ότι το χρέος της Κούβας είναι απεχθές, οπότε αρνήθηκαν να το πληρώσουν. Μια παρόμοια ιστορία είχε να διηγηθεί και το Μεξικό μερικές δεκαετίες νωρίτερα, όταν ο Δημοκρατικός στρατός ανέτρεψε το καθεστώς του αυτοκράτορα Μαξιμίλιαν του Πρώτου, αποφάσισε ότι το χρέος που είχε δημιουργηθεί ήταν απεχθές. Ο Μαξιμίλιαν είχε δανειστεί υπέρογκα ποσά με ληστρικά επιτόκια προκειμένου να αντιμετωπίσει τις εξεγέρσεις εναντίον του. Και επειδή χρώσταγε πολλά τόσο στους δανειστές του αλλά κυρίως στο λαό του Μεξικού, τον έστησαν στα 10 μέτρα και τον εκτέλεσαν. Τα περισσότερα παραδείγματα απεχθούς χρέους του 19ου αιώνα και των αρχών του 20ου φαίνεται να αφορούν υποανάπτυκτες χώρες της Αμερικανικής Υπήρου. Στην πραγματικότητα, πίσω από όλες τις αποφάσεις για πάυση πληρωμών βρισκόταν μια ανερχόμενη υπερδύναμη, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και αυτή η υπερδύναμη θα φέρει την έννοια του απεχθούς χρέους και στον 21ο αιώνα. Δεκέμβριος 2002. Ο Λευκός Οίκος βάζει τις τελευταίες πινελιές στα σχέδια εισβολής και κατάληψης του Ιράκ. Πριν ηχήσουν όμως τα όπλα, οι Αμερικανοί αξιωματούχοι προετοιμάζονται για την επόμενη ημέρα από την ανατροπή του Σαντάμ Χουσέιν. Το State Department γνωρίζει ότι θα κληθεί να διαχειριστεί το τεράστιο δημόσιο χρέος του Ιράκ και γι' αυτό θέλει να αποδείξει ότι είναι απεχθές. Δημιουργεί λοιπόν μια μυστική ομάδα εργασίας και η ομάδα αυτή προτείνει η πρώτη μεταβατική κυβέρνηση να κηρύξει στάση πληρωμών με το επιχείρημα ότι ο Ιρακινός λαός δεν πρέπει να πληρώσει το απεχθές χρέος του καθεστώτος. Όλα είναι πλέον έτοιμα για την επίθεση. My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger. Rappelez-vous, en 2003, les États-Unis, avec leurs alliés, envahissent l'Irak. C'était en mars 2003. Et 3 semaines plus tard, le secrétaire au Trésor des États-Unis convoque ses collègues du G8 à Washington et leur dit
La dette de Saddam Hussein est une dette odieuse. Le régime de Saddam Hussein est un régime dictatorial. Nous devons renoncer à récupérer cette dette odieuse. Le nouveau régime qui va venir en Irak doit être libéré du poids de cette dette. Major combat operations in Iraq have ended. In the Battle of Iraq, the United States and our allies have prevailed. Ο George Bush θα αναθέσει στον πρώην Υπουργό Εξωτερικών James Baker να πείσει τη διεθνή κοινότητα ότι το χρέος του Ιράκ είναι απεχθές. Και αυτός υποστηρίζει ότι ο Σαντάμ Χουσέιν σπαταλούσε τα χρήματα του λαού του για να κατασκευάζει παλάτια και να αγοράζει όπλα. Μεταξύ άλλων, οι Αμερικανοί διπλωμάτες απέδειξαν ότι το Ιράκ όφιλε δισεκατομμύρια δολάρια στη Γαλλία και τη Ρωσία για την αγορά πυράβλων Exocet και μαχητικών αεροσκαφών Mirage F1 και MiG. Στην πραγματικότητα, η συμπεριφορά του Χουσέιν δεν διαφέρει και τόσο από την πρακτική αρκετών ηγετών της Δύσης. Τα παλάτια είναι για τον αραβικό κόσμο οι Ολυμπιακοί αγώνες για τη Δύση. Μια επίδειξη οικονομικής αλλά και γεωπολιτικής κυριαρχίας. Η αμερικανική διπλωματία θα αποδείξει τελικά ότι το χρέος του Ιράκ είναι απεχθές και πως ο Ιρακινός λαός δεν οφείλει να το πληρώσει. Η Ουάσιγκτον όμως συνειδητοποιεί ξαφνικά ότι ανοίγει τον ασκό του αιώλου. Για πρώτη φορά στον 21ο αιώνα, η μοναδική υπερδύναμη θα νομιμοποιούσε την έννοια του απεχθούς χρέους. Κι έτσι προτίμησαν να κρύψουν την υπόθεση κάτω από το χαλί.